υποστηρίζει πως το διάβα του δεν θα βρει ροδοπέταλα, αλλά αδύσβατα μονοπάτια. Όμως ξέρει καλά πως μονάχα ένα μυστικό υπάρχει για να κάνει το στόχο πραγματικότητα. Η σκληρή δουλειά και Παλάφας, Χριστοδουλόπουλος, η παλιά για τον Πετρόπουλο δεν είναι πολύ καλή. Ο Πετρόπουλος την πήρε όμως την μπάλα. Να το 1-1, ναι! Μέσα 31, 1-1 ελληνική ομάδα. Από την εξαιρετική προσπάθεια του Πετρόπουλου, ο οποίος δεν άφησε τη μάχη. Πάλεψε, απέφυγε τον αντίπαλό του, πέρασε μπροστά του, πλάσαρε το Βάργιτς και στο... Ξανά εδώ, η παλιά του Χριστοδουλόπουλου αρχικά φαίνεται να μην είναι καλή. Κάνει λάθος ο αμυντικός. Τον Κροατών ο Γιάγιαλο, αν δεν κάνω λάθος, τον αποφεύγει. Εδώ ξανά ο Λόβρεν είναι. Τον αποφεύγει ο Πετρόπουλος, πέρασε από πίσω του μπροστά του και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Κοιτάξτε πώς γλιστράει βέβαια αγωνιστικός χώρος. Καλή σίγουρα απόκριση μέχρι στιγμής για τον Αγκάγεφ. Κεφαλιά, γκολ! Αυτογκολ! Αυτογκολ, η κεφαλιά είναι από τον Πετρόπουλο αρχικά και υπάρχει αυτογκολ στο 72. Η εθνική μας κάνει το 2-1. Να δούμε ποιος έβαλε το αυτογκολ. Αν δεν κάνω λάθος είναι ο Ιουσούμποφ, ο κοκκινομάλης με το νούμερο 4. Για να δούμε όμως. Εδώ ξανά το κόρνερ. Η κεφαλιά και το 14, όχι. Το 14 είναι ο Γιουσίφοφ, ο οποίος στέλνει την μπάλα στην εστία του. Αφήνει άγαλμα βέβαια εκεί του. Τον Αγκάγεφ, η εθνική μας με αυτογκολ ξαναπαίρνει προβάδισμα. Προηγείται με 2-1 στο 72 με το αυτογκολ του Γιουσίφοφ. Έγινε το φάουλ, απευθείας προς την εστία, εκπληκτικό γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ από τον Πετρόπουλο. Μπορεί στην προηγούμενη κεφαλιά να μην έστειλε ο ίδιος την μπάλα στα δίχτυα, αυτή τη φορά όμως το πετυχαίνει. 3-1 εθνική μας. Αυτό ήταν. Καθαρίσαμε το παιχνίδι, μας ανησύχησαν λίγο οι του Αζερμπαϊτζάν, αλλά αυτή τη φορά ο Πετρόπουλος σε μια εξαιρετική εκτέλεση φάουλ του Χριστοδουλόπουλου στην καρδιά της άμυνας του Αζερμπαϊτζάν και λάθος βέβαια και από τον Αγκάγεφ, πέρασε η μπάλα μπροστά του. Ο δραματοφύλακας του Αζερμπαϊτζάν. Εδώ ξανά έχει ξανά τον γκολ. 3-1 η εθνική μας ομάδα. Πολύ γρήγορη αντίδραση μετά την ισοφάριση των φιλοξενούμενων. Αυτός έχει χώρο. Έκοψε την μπάλα στον Τζαβέλα. Η σέντρα του είναι καλή, κεφαλιά, γκολ! 1-0 από τον Πετρόπουλο στο 30. Να λοιπόν που μετά από μισή ώρα αγώνα η ελληνική ομάδα βρίσκει το δρόμο προς τα δίχτυα και ο ελληνικός πάγκος δικαιωματικά βεβαίως πανηγυρίζει από την άριστα δουλεμένη προσπάθεια από τα αριστερά. Χριστοδουλόπουλος, ο Τζαβάλας και η κεφαλιά. 1-0. Ο Αντώνης Πετρόπουλος ανοίγει το σκορ και λύνει τον γρίφο στην επίθεση για την ελληνική ομάδα.